Ο γιατρός Τζακ Κεβόρκιαν βοήθησε πολλούς ανθρώπους να δώσουν τέλος στη ζωή τους. Φυλακίστηκε, αλλά η δράση του έφερε στο προσκήνιο το θέμα της ευθανασίας. Οι ΗΠΑ διχάστηκαν. Τελικά ήταν ο Δόκτωρ Θάνατος ή ο Δόκτωρ Ελεημοσύνη. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Ο Τζακ Κεβόρκιαν ήταν ο παθολόγος ο οποίος στη δεκαετία του 1990 βοήθησε σκεμμένα δεκάδες ανίατους άρρωστους ανθρώπους να βάλουν τέλος στη ζωή τους. Η πράξη του τον έκανε το κεντρικό πρόσωπο σε ένα εθνικό δράμα γύρω από αυτή την πράξη, υποστηρίζοντας το δικαίωμα των ανίατων ασθενών να επιλέγουν τον τρόπο που θα πεθάνουν. Ο Τζακ αμφισβήτησε τα κοινωνικά ταμπού σχετικά με την ασθένεια και το θάνατο. Αψήφισε επίσης τους εισαγγελείς και τα δικαστήρια και πέρασε 8 χρόνια στη φυλακή για φόνο. Το 2006 το Ανώτατο Δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών επικύρωσε απόφαση κατώτερου δικαστηρίου που έκρινε ότι ο νόμος για το θάνατο με αξιοπρέπεια, ο νόμος του Όρεγκον του 1997, προστατεύει την υποβοηθούμενη αυτοκτονία ως νόμιμη ιατρική πρακτική. Οι γιατροί δηλαδή μπορούν να συνταγογραφούν θανατηφόρα φάρμακα για να βοηθήσουν τους ασθενείς που βρίσκονται σε τελικό στάδιο να τερματίσουν τη ζωή τους. Βρέθηκε σε μια νύχτα στο εθνικό προσκήνιο. Αυτό συνέβη αφότου βοήθησε την ασθενή με Αλτσχάιμερ Τζάνετ Άντκινς να βάλει τέλος στη ζωή της στο πίσω μέρος του τροχόσπιτού του. Ο γιατρός είχε δημιουργήσει μια αυτοσχέδια συσκευή αυτοκτονίας, την οποία παρουσίασε στην τηλεοπτική εκπομπή 6 Minutes. Ο κόσμος παρακολούθησε σε εθνικό δίκτυο το γιατρό να χορηγεί τη φωνική δόση σε ασθενή. Ο Τζακ γεννήθηκε στο Μίσιγκαν το 1928 από Αρμένιους μετανάστες γονείς. Οι γονείς του το πήγαιναν συχνά στην Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά εκείνος άρχισε να αμφισβητεί την ύπαρξη του Θεού. Πίστευε ότι ο Θεός θα έπρεπε να έχει αποτρέψει τη γενοκτονία των Αρμενίων και έτσι σταμάτησε να πηγαίνει στην εκκλησία όταν ήταν 12 ετών. Ο Τζακ ήταν ένα παιδί θαύμα, δίδαξε στον εαυτό του πολλές γλώσσες συμπεριλαμβανομένων των γερμανικών, των ρωσικών, των ελληνικών και των ιαπωνικών. Το 1952 αποφύτησε από την ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου του Μίσιγκαν. Κατά την πορεία της ζωής του, ο Τζακ ανέπτυξε διάφορες αμφιλεγόμενες ιδέες σχετικά με το θάνατο. Στα τέλη της δεκαετίας του 1980, με αφορμή τον αυξανόμενο αριθμό εκτελέσεων στις ΗΠΑ, πρότεινε να δοθεί στους δολοφόνους που καταδικάστηκαν σε θάνατο η δυνατότητα να εκτελούνται με αναισθησία και όχι με ηλεκτρική καρέκλα ή δηλητηριώδη αέρια. Ο λόγος ήταν προκειμένου να υποβληθούν τα σώματά τους σε ιατρικά πειράματα και να επιτραπεί η συλλογή των υγιών οργάνων τους. Το 1987 επισκέφτηκε την Ολλανδία, όπου μελέτησε τεχνικές που επέτρεπαν στους Ολλανδούς γιατρούς να βοηθούν στις αυτοκτονίες ασθενών σε τελικό στάδιο χωρίς την παρέμβαση των νομικών αρχών. Ένα χρόνο αργότερα επέστρεψε στο Μίσιγκαν και άρχισε να διαφημίζει τη νέα πρακτική σε εφημερίδες της περιοχής του Ντιτρόιτ. Ο γιατρός απαιτούσε από τους ασθενείς να εκφράσουν με σαφήνεια την επιθυμία τους να πεθάνουν. Συμβουλευόταν τους οικογενειακούς γιατρούς και τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Στους ασθενείς δινόταν τουλάχιστον 1 μήνας για να σκεφτούν την απόφασή τους και ενδεχομένως να αλλάξουν γνώμη. Ο Τζακ βιντεοσκοπούσε συνεντεύξεις με τους ασθενείς, τις οικογένειές τους και τους φίλους τους, ενώ βιντεοσκοπούσε επίσης αυτοκτονίες. Είχε μάλιστα δημιουργήσει μια αυτοσχέδια συσκευή θανάτου, την οποία ονόμασε θάνατρον από την ελληνική λέξη θάνατος. Οι επιστημονικές μελέτες και απόψεις του γιατρού μπορεί να είχαν διχάσει τον αμερικανικό λαό, αλλά έως τότε δεν αντιμετώπιζε κάποιο δικαστικό πρόβλημα. Όλα άλλαξαν το 1990 μετά την αυτοκτονία της Τζάνετ Άντκινς. Η Τζάνετ έπασχε από Αλτσχάιμερ και ήταν η πρώτη ασθενής που έκανε χρήση της βοήθειάς του. Ο θάνατό της πραγματοποιήθηκε στο πίσω μέρος του βαν του γιατρού. Ο γιατρός κάλεσε την αστυνομία, η οποία τον συνέλαβε, αλλά την επόμενη μέρα τον άφησε ελεύθερο, αφού η οικογένεια της Άτκης έδωσαν συνέντευξη και παρέδωσαν στις αρχές το σημείωμα της αυτοκτονίας. Το 1991 μια πολιτιακή δικαστής εξέδωσε μόνιμη διαταγή που απαγόρευε στον Τζακ να χρησιμοποιεί τη μηχανή αυτοκτονίας του. Την ίδια χρονιά η πολιτεία ανέστειλε την άδεια άσκηση ιατρικού επαγγέλματος. Ο γιατρός όμως δεν ήθελε να σταματήσει.
Από τον Μάιο του 1994 ως τον Ιούνιο του 1997, ο Τζακ δικάστηκε 4 φορές για τους θανάτους των ασθενών του. Σε 3 από τις δίκες αθωώθηκε, ενώ η 4η κρίθηκε ως κακοδικία. Στο διάστημα αυτό, σύμφωνα με τον ίδιο, είχε βοηθήσει 130 ανθρώπους να δώσουν τέλος στη ζωή τους. Η οριστική καταδίκη ήρθε το Μάρτιο του 1999. Ο Τζακ είχε μαγνητοσκοπήσει 6 μήνες νωρίτερα τον ίδιο να κάνει ένεση στο Τόμας Γιούγκ, έναν ασθενή που έπασχε από ομοιοτροφική πλευρική σκλήρυνση. Η βιντεοκασέτα στάλθηκε στην εκπομπή Six Minutes και μεταδόθηκε σε εθνικό δίκτυο. Η εκπομπή, η οποία προκάλεσε μια εθνική συζήτηση σχετικά με την ιατρική δεοντολογία και την ευθύνη των μέσων ενημέρωσης, αποτέλεσε επίσης πρωταρχικό στοιχείο για την απαγγελία κατηγορίας διαφώνου πρώτου βαθμού. Ο γιατρός αποφάσισε να μην δεχτεί δικηγόρο, αλλά να υπερασπιστεί μόνος του τον εαυτό του. Ο Τζακ τελικά καταδικάστηκε. Η δικαστής της δίκης είπε στο τέλος στο γιατρό: «Είχατε το θράσος να βγείτε στην εθνική τηλεόραση, να δείξετε στον κόσμο τι κάνατε και να προκαλέσετε το νομικό σύστημα να σας σταματήσει. Λοιπόν, κύριε, θεωρήστε τον εαυτό σας σταματημένο». Την 1η Ιουνίου 2007 ο Τζακ μετά από 8 χρόνια αποφυλακίστηκε. Ο λόγος ήταν η καλή διαγωγή, αλλά και η κακή κατάσταση της υγείας του. Ο πιο σημαντικός όρος που έθεσε όμως το δικαστήριο ήταν να μην πραγματοποιήσει άλλη υποβοηθούμενη αυτοκτονία. Ο Dr. Θάνατος, η Dr. Ελεημοσύνη, πέθανε τον Ιούνιο του 2011 από καρδιακή ανεπάρκεια. Η ζωή του και η αμφιλεγόμενη πορεία του μεταφέρθηκαν στη μεγάλη οθόνη με πρωταγωνιστή τον Αλ Πατσίνο στη ταινία You Don't Know Jack. Από τον Απρίλιο του 1999 η ιατρικώς υποβοηθούμενη αυτοκτονία είναι παράνομη στις περισσότερες πολιτείες των ΗΠΑ. Μια από τις πολιτείες που έχουν νομιμοποιήσει την υποβοηθούμενη αυτοκτονία είναι το Όρεγκον. Ο νόμος του Όρεγκον, ο οποίος τέθηκε σε ισχύ τον Οκτώβριο του 1997, προβλέπει ότι ένας γιατρός μπορεί να συνταγογραφήσει, αλλά όχι να χορηγήσει μια θανατηφόρα δόση φαρμάκου. Αυτό μπορεί να συμβεί σε ένα ασθενή που έχει λιγότερο από 6 μήνες ζωής. 2 γιατροί πρέπει να συμφωνήσουν ότι ο ασθενής είναι διανοητικά ικανός και ότι η απόφαση ήταν εκούσια. Από τον Απρίλιο του 1999, 23 ασθενείς έλαβαν φάρμακα βάσει του νόμου και 15 από αυτούς χρησιμοποίησαν τα φάρμακα. Μια έκθεση που κυκλοφόρησε από το Τμήμα Υγείας της Πολιτείας του Όρεγκον διαπίστωσε ότι ο νόμος λειτουργούσε καλά και δεν είχε υποστεί κατάχρηση. Το 2006 το Ανώτατο Δικαστήριο επικύρωσε το νόμο του Όρεγκον για την υποβοηθούμενη αυτοκτονία, παρά τις προσπάθειες της κυβέρνησης Μπούς να απαγορεύσει στους γιατρούς να βοηθούν ασθενείς που βρίσκονται σε τελικό στάδιο να θέσουν τέλος στη ζωή τους. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Τι πιστεύετε για τον Dr. Jack Kevorkian? Τελικά ήταν υπερασπιστής του θανάτου με αξιοπρέπεια ή ένας ψυχρός κλινικός δολοφόνος? Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.